Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα έχουμε ένα πάρα πολύ διασκεδαστικό βίντεο με προκλήσεις. Δηλαδή έχουμε σκεφτεί ήδη από πριν προκλήσεις. Δηλαδή προκλήσεις που θα δίνουμε ένα στον άλλον. Δηλαδή και πώς ξεκινάμε. Θα παίξουμε πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί και όποιος κερδίσει δίνει προκλήσεις. Ωραία, πάμε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Ωραία, κέρδισα, Ανέση, σου δίνω μια πρόκληση σε σένα. Πω από την αρχή είμαι ατυχώς. Για πες Θανάση, τι έχεις σκεφτεί? Ωραία, να βάλεις τα παπούτσια σου ανάποδα, να πάρεις μια ομπρέλα και να τρέχεις γύρω-γύρω. Ποια ομπρέλα, δεν βρέχει αφού έχει ήλιο. Αν δεν θες να το κάνεις, παρετήσου. Όχι, θα το κάνω. Ωραία παιδιά. Καλά πάω. Έχεις και ωραία ομπρέλα. Και σου πάει πολύ η ομπρέλα. Παιδιά, μήπως φτάνει? Δεν μπορώ άλλο, δεν βολεύει με τα παπούτσια ανάποδα να τρέχεις. Τι λες, να αφήσουμε τον Ανέστη? Άντε ναι, Ανέστη, έλα. Πω πάλι καλά. Να τα βγάλω αυτά τα παπούτσια, δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, τώρα δίνω εγώ πρόκληση και θα δώσω στο Παναγιώτη. Λοιπόν, θα στρώσεις εδώ πέρα, εδώ που είμαστε, και θα κοιμηθείς. Να. Ώρα για ύπνο, καληνύχτα. Αχ παιδιά, εύχομαι μόνο μην έρθει κανένας και με δει έτσι. Αχ, το μωρό κοιμάται. Ειδικά και το μαξιλάρι. 2 hours later. Ρε Θανάση, αυτός εδώ και πολλή ώρα είναι εδώ. Λες να κοιμήθηκε? Δεν ξέρω, άντε να το ξυπνήσουμε. Ξύπνα! Ξύπνα ρε, ξύπνα! Τι γίνεται? Με πήρε ο ύπνος στο παγκάκι. Αλλά στο όνειρο είδα μια πρόκληση που θα δώσω στο Θανάση. Όχι, τι πρόκληση? Θα πρέπει να πας να βρεις ένα έντομο εκεί στο γρασίδι και να πιάσεις μαζί του συζήτηση. Και τι περιμένεις να μου απαντήσει κιόλας? Πού έχει? Ρε παιδιά, δεν βρίσκω κανένα άτομο, μόνο πεταλούδες και φεύγουνε. Θανάση, μην ανησυχείς, το έχω σκεφτεί κι αυτό, πιάσε! Τι ήταν αυτό? Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη ακρίδα. Για πες τι κάνεις? Πώς το λένε? Α, καλά, αυτή δεν απαντάει. Ωραία, για πες μου μια πρόκληση για τον Ανέστη. Α, εντάξει, ωραία, νομίζω είναι πάρα πολύ καλή πρόκληση. Θανάση, τι έγινε, σου απάντησε? Ρώτα τι κάνει, πώς λένε? Ναι, μου απάντησε, μου είπε και μια πρόκληση για τον Ανέστη. Ρε Θανάση, τι έγινε, σου απάντησε τελικά η ακρίδα? Και ποια θα είναι η επόμενη πρόκληση, σε ποιον θα τη δώσεις? Σε σένα είναι η επόμενη πρόκληση και θέλω να βάψεις τα μαλλιά σου. Όχι τα μαλλιά μου, σήμερα το βράδυ έχω να βγω. Ακόμα καλύτερα, να είσαι έτοιμος. Ωραία. Είναι κρύο. Τέλος, Ανέστη, είσαι πανέτοιμος. Ανέστη, είσαι σαν κοκκινοσκουφίτσα. Θα βγάλω το κινητό μου να δω πώς με έκανες. Πόρε Θανάση, πώς είμαι έτσι? Γιατί με έχεις κάνει κόκκινο χρώμα? Δεν μου πάει αυτό. Λοιπόν, τώρα εγώ θα δώσω πρόκληση στον Παναγιώτη. Πάλι θα ντυθείς κλόουν και θα μας κυνηγάς. Τι κλόουν? Έλα, μπράβο Παναγιώτη, μπράβο. Να μας κυνηγάς, ναι. Ρε Ανέστη, τι είναι αυτό που μου δώσεις να φορέσω? Αλλά τώρα τρέξτε να σας πιάσω! Μα πού πήγε αυτός τώρα, ρε φίλε? Παιδιά, κουράστηκα. Αλλά τώρα έχω μια πρόκληση για τον Ανέστη. Γιατί πας για μένα? Θα σου βάλω σε ένα πρόκληση γιατί με έκανες και κουράστηκα. Και τι θέλεις να κάνω αυτή τη φορά? Με το ίδιο χρώμα που βάψεις τα μαλλιά θα πρέπει να βάψεις και τα παπούτσια σου. Όχι ρε Παναγιώτη, όχι τα παπούτσια μου, αφού σου είπα μετά εγώ έξω. Μα θα ταιριάζει. Και για έλα εδώ Ανέστη. Έλα. Βάλ το πόδι εδώ πέρα. Πιστεύω θα ταιριάζει. Γύρνα το.
Ανέστη, νομίζω είναι πιο ωραία έτσι, ταιριάζει και με το κεφάλι σου. Είσαι έτοιμος? Πω παιδιά, επειδή εγώ τον νευρίασα, θα κάνω πρόκληση και στους δύο σας. Μα αυτό δεν είναι σωστό ρε Ανέστη. Λοιπόν, ακούστε, εσύ θα ντυθείς μωράκι και εσύ θα ντυθείς παππούς και θα πάτε στις κούνιες και θα τον κάνεις κούνια. Τώρα κάνε με κούνια. Έλα παιδί μου. Να σου βάλω και ένα βίντεο. Κούνια. Έλα. Δεν μπορώ. Ο Θανάσης παππούς και ο Παναγιώτης μωράκι. Παππού, θέλω να φάω και να πιω νερό. Μόλις τώρα μου ήρθε μια πρόκληση που θα κάνω για τον Ανέστη μετά. Λοιπόν Ανέστη, η επόμενη πρόκληση για σένα είναι έτοιμη. Για πείτε. Ανέστη, θέλω να παραγγείλεις 10 πίτσες Και 10 κοκακόλες. και να τα πληρώσεις με την κάρτα σου. Πού να βρω εγώ τόσα λεφτά ρε παιδιά? Άμα θέλεις παρετήσου. Πω καλά, όχι δεν θα παραιτηθώ. Θα παραγγείλω λοιπόν. Ναι, γεια σας. Θα ήθελα 10 πίτσες, 5 μαργαρίτες. Θα πάμε πολύ καλά σήμερα. 5 special και 3, 5 κοκακόλες. Τελικά και άλλες 5 κοκακόλες, δηλαδή 10. 10, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Στην οδό. Ναι. Εντάξει, σε μία ώρα θα είστε εδώ. Οκ, γεια σας. Και τώρα έχω να σας κάνω μία πρόκληση και στους δύο. Θα βάλετε αυτές εδώ τις μάσκες και θα ταΐζετε ο ένας τον άλλον με παγωτά. Τι, με παγωτό, θα λερωθούμε! Ναι! Να και τα παγωτά. Καλή όρεξη, παιδιά. Κλείστε τα μάτια. Να το παγωτό σε σένα, εδώ είναι. Και να και σε σένα. Και τώρα ταΐζετε ο ένας τον άλλον. Πού είσαι, Πού ρε? είσαι? Εδώ. Περίμενε. Έλα, πάει. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Ωραία παγωτό. Πολύ ωραία. Ελάτε παιδιά, βγάλετε τις μάσκες. Πώς έχεις γίνει έτσι? Και εσύ. Κι εγώ. Χάλια είστε και οι δύο. Λοιπόν παιδιά, εμείς τώρα θα περιμένουμε τον delivery. Φοβάμαι λίγο. Και τώρα παιδιά νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε. Πάντως εμένα η αγαπημένη μου πρόκληση ήταν αυτοί οι δύο, γιατί γέλασα πάρα πολύ. Η δικιά μου αγαπημένη ήταν τότε που έτρεχε με την ομπρέλα στην πλατεία. Η δικιά μου αγαπημένη ήταν όταν κοιμούσαν στο παγκάκι. Και παιδιά, γράψτε κι εσείς στα σχόλια ποια ήταν η αγαπημένη σας πρόκληση. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Άρεσε, βάλτε ένα like, κάντε μια εγγραφή, κούδουνα η καμπανάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και τα λέμε.